Μητσοτάκης, είμαστε έτοιμοι για διάλογο αν υπάρξει αποκλιμάκωση. Και ευχαριστώ πάρα πολύ τον επόμενο καλεσμένο μας. Είναι ο κύριος Θεοφάνης Μαλκίδης, είναι διδάκτορ στο Πάντιο Πανεπιστήμιο. Καλημέρα, καλή εβδομάδα και ευχαριστώ και για τον χρόνο και την επικοινωνία. Είμαστε καλά. Καλημέρα, καλή εβδομάδα, παρακαλώ, γεια σας. Ωραία. Γενικώς, πώς είδατε τις τελευταίες εξελίξεις και κυρίως μετά την στροφή που είχαμε από το Oruch Race, σημαίνει κάτι αυτό? Είστε αισιόδοξος ότι είναι μια πρώτη κίνηση? Να περάσουμε από τους συμβολισμούς στο ρεαλισμό. Ναι, ναι. Ήταν μια μεγάλη μέρα για το Καστελόρισο και νομίζω ότι ήταν και μια επισήμαση και της πολιτείας αλλά και των ενόπλων δυνάμεων ότι κάθε νησί, κάθε βραχονησίδα, κάθε κομμάτι γη, θάλασσας και αέρα σε αυτόν τον τόπο οφείλει να φυλάσσεται και να υπερασπίζεται την εθνική του κυριαρχία. Mm-hmm. Ο ρεαλισμός σημαίνει ότι αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε μπροστά σε νέα δεδομένα τα οποία είναι καλό βεβαίως να τα έχουμε υπόψη μας με βάση την τουρκική πολιτική, όχι τη χθεσινή ούτε την προχθεσινή, αλλά των τελευταίων 100 ετών, του τελευταίου αιώνα, από τη στιγμή που γνωρίζουμε ότι κάνει μία κίνηση προκειμένου να κερδίσει 10. Συνεπώς, δεν έχει τίποτα να χάσει ο Ερντογάν εδώ και 2 μήνες που έχει απλώσει όχι απλώς τα ερευνητικά του καλώδια ή τα δίχτυα του ή ό,τι άλλο έχει απλώσει το πειρατικό Oruch Race στο Καστελόριζο και γενικώς στην Ανατολική Μεσόγειο, αλλά κυρίως από εδώ και πέρα. Φανταστείτε ότι πριν 2 μήνες. Δεν είχαμε να διαπραγματευτούμε αν πρέπει να φύγει το Oruch Race, γιατί έτσι κι αλλιώς δεν έπρεπε να βρίσκεται εκεί. Άρα τώρα βρισκόμαστε μπροστά σε ένα δεδομένο που η Ελλάδα υποτίθεται ότι πρέπει να είναι υποχρεωμένη στον Ερντογάν. Ναι. Και δεύτερον, το γεγονός ότι πρέπει να διαπραγματευτεί με όρους οι οποίοι έχουν να κάνουν με στρατιωτική παρουσία. Mm-hmm. Δηλαδή, ο Ερντογάν ανά πάσα στιγμή θα βγάζει τις φρεγάτες και όλα τα αντιορπηλικά του στόλου, θα βγάζει τα πειρατικά του. Εμείς θα σειρώμαστε σε ένα διάλογο ο οποίος όπως βλέπετε θα έρχεται με αυτόν τον τρόπο. Είτε πίεση στρατιωτική από τον Ερντογάν, είτε πίεση διπλωματική πολιτική από τους συμμάχους μας και τις άλλες διεθνείς δυνάμεις. Μάλιστα. Τώρα, στο διατάφτα, ποια πιστεύετε ότι πρέπει να είναι και η επόμενη κίνηση? Αυτό που είπε και ο Πρωθυπουργός είναι ότι δεν είναι αρνητικό στο να συναντηθεί με τον Ερντογάν. Κάτω από ποιο πλαίσιο, αλήθεια, πιστεύετε ότι θα μπορούσε να γίνει μία τέτοιου είδους συνάντηση και για να συζητήσουμε τι? Θυμίζω ότι μέσα σε 6 μήνες έχουμε υποστεί 2 επιθέσεις και κατάλληλους εισβολή από την πλευρά της Τουρκίας. Πρώτον το Μάρτιο με όλο αυτό το οποίο συνέβη στον Εύρο. Φυσικά αυτό δεν έχει σταματήσει, έχουν απλώς μειωθεί οι ροές. Και δεύτερον αυτό το οποίο συνέβη στο Αιγαίο και συμβαίνει στο Αιγαίο. Συνεπώς η στάση της Ελλάδας, και όταν λέω στάση της Ελλάδας μιλώ πολιτική, διπλωματική και στρατιωτική, δεν πρέπει να είναι απολύτως καμία υποχώρηση σε σχέση με αυτό το οποίο έχουμε δείξει το τελευταίο εξάμηνο. Σε ό,τι αφορά την Τουρκία, ή τηρούνται από την πλευρά της Τουρκίας 2 προϋποθέσεις. Πρώτον, ότι εφόσον πάρει την έγκριση μία εκ των 2 υπερδυνάμεων, θα κάνει την απολύτως προβλεπόμενη κίνηση που όλοι έχουμε στο μυαλό μας. Μέχρι τώρα αυτό δεν έχει συμβεί. Και το δεύτερο, από τη στιγμή που ο Ερντογάν θέλει να φυλάξει τα νότα του ή τουλάχιστον να έχει όλες τις προϋποθέσεις και τους όρους προκειμένου να κάνει το επόμενο βήμα σε σχέση με την Ελλάδα, αυτό βλέπουμε επίσης ότι δεν συμβαίνει. Άρα λοιπόν σύρεται σε ένα διάλογο όπου εκεί θα προσπαθήσει να κερδίσει κάτι το οποίο δεν του ανήκει. Χτες ο ΑΚΑΡ πριν λίγες ώρες δήλωσε ότι πρέπει να αποστρατικοποιηθούν 16 νησιά. Και βραχονησίδες του Αιγαίου. Θυμίζω ότι το 67 η, αν θέλετε, δήλωση και το αίτημα της Τουρκίας ήταν να αποσυρθεί η ελληνική μεραρχία από την Κύπρο. Ναι. Και 7 χρόνια αργότερα ξέρετε τι συνέβη. Mm-hmm. Άρα πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι απέναντι στην Τουρκία σε οποιοδήποτε ασύμμετρες ή συμμετρικές απειλές, υβριδικές εργαλειοποιήσεις ή άμεσες στρατιωτικές απειλές. Θυμίζω ότι έγινε στη Μόρια πριν 3-4 μέρες. Mm-hmm. Άρα πρέπει να είμαστε και ως ελληνικός λαός αλλά και ως πολιτική ηγεσία έτοιμοι να απαντήσει σε κάθε επίπεδο, προφανώς πολιτικό και διπλωματικό και στρατιωτικό απέναντι στην Τουρκία. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα. Παρακαλώ, γεια σας. Να είστε καλά, να είστε καλά. Ο κύριος Στεφάνης Μαλκίδης, διδάκτορ στο Πάντιο Πανεπιστήμιο.